μετά από μεγάλο προβληματισμό και με αίσθημα ευθύνης εναντί των ψηφοφόρων, των μελών και των στελεχών της ΕΔΕΚ, αποφάσισα στο προσεχές συνέδριο της 6ης Μαΐου να θέσω τον εαυτό μου στη διάθεση του κόμματος, αλλά και στην κρίση των μελών του, θέτοντας υποψηφιότητα για τη θέση του αναπληρωτή Προέδρου. Στην 38χρονη παρουσία μου στην ΕΔΕΚ, από οποιαδήποτε θέση μέταξαν τα μέλη της να υπηρετήσω, πιστεύω ότι έδωσα τον καλύτερο μου εαυτό για να φανώ αντάξιος των προσδοκιών τους. Πολιτεύτηκα στη βάση αρχών, ανεξάρτητα από προσωπικό κόστος ή προσωπικά συμφέροντα, μακριά από προσωπικές επιλογές, αλλά πάντοτε με γνώμονα την εξυπηρέτηση των καλώς νοούμενων συμφερόντων του κόμματος. Με την απόφαση μου αυτή, αφενός παραμένω σταθερός στην άποψή μου για την ανάγκη θεσμοθέτησης περιορισμού στις θητείες των στελεχών για τις θέσεις της ηγεσίας του κόμματος και αφετέρου δίνω τη δυνατότητα σε άλλους συναγωνιστές με την παρουσία τους στην ηγετική ομάδα να συνεισφέρουν στην ανανέωση και στην οργανωτική ανασυγκρότηση του κινήματος. Η επόμενη τετραετία είναι κρίσιμη σημασία για την ΕΔΕΚ. Οι προσεχείς προεδρικές εκλογές, οι εξελίξεις στο Κυπριακό, τα θέματα της οικονομίας και της εσωτερικής διακυβέρνησης, καθώς και οι επόμενες βουλευτικές εκλογές δημιουργούν ένα νέο πολιτικό περιβάλλον και αυξάνουν σημαντικά τις υποχρεώσεις της. Για να ανταποκριθεί σε αυτές, θα πρέπει άμεσα να προχωρήσει σε οργανωτική ανασυγκρότηση, αξιόπιστη ενίσχυση της παρουσίας της στο δημόσιο διάλογο και κάλυψη του κενού που δημιούργησε η εκλογή του Γιαννάκη Ομήρου στην Προεδρία της Βουλής. Εκτιμώ ότι η εμπειρία που έχω αποκτήσει από τη θητεία μου στις διάφορες κομματικές θέσεις και στη Βουλή μου επιτρέπει να έχω την αυτοπεποίθηση ότι μπορώ να ανταποκριθώ με επάρκεια στις υποχρεώσεις που επιβάλλει η θέση του αναπληρωτή Προέδρου. Η υποψηφιότητα μου δεν αποτελεί αντίθεση, αλλά έκφραση θέσης και σύνθεσης απόψεων και δυνάμεων. Εκτιμώ ότι μπορεί να αποτελέσει αφετηρία ενίσχυσης της δημοκρατικής λειτουργίας του κόμματος, αναβάθμισης του ενδιαφέροντος των μελών και σφυριλάτησης της ενότητας. Στοιχείο ιδιαίτερα σημαντικό για την ΕΔΕΚ αυτήν την περίοδο. Σε καμιά περίπτωση δεν αποτελεί μορφή αμφισβήτησης της μέχρι σήμερα προσφοράς του συναγωνιστή κ. Μαυρονικόλα, την οποία προσφορά εκτιμώ και σέβομαι. Τέλος, καλώ όλα τα μέλη της ΕΔΕΚ σε μαζική συμμετοχή στις εργασίες του έκτου συνεδρίου της 6ης Μαΐου, ώστε όλοι μαζί να διατρανώσουμε την απόφασή μας ότι η ΕΔΕΚ θα είναι και θα παραμείνει δυνατή και πρωτοπόρα, θεματοφύλακας των λαϊκών και των εθνικών διεκδικήσεων σε μια περίοδο όπου και τα δύο τίθενται υπό αμφισβήτηση. Κύριε Σοπού, να θεωρήσουμε την αναφορά σας στον υποψήφιο σας, τον κύριο Μαυρονικόλα, ότι δεν είναι σε αντίθεση μαζί του. Είναι μετά από κάποια που ακούστηκε ότι γράφτηκαν ότι του κάνουν λόγο για χίλιο πόλεμο ουσιαστικά στο τμήμα Σοσιαλδημοκρατών ΕΔΕΚ. Όχι, γιατί η ανακοίνωση αυτή έχει ετοιμαστεί εδώ για αρκετές μέρες. Δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση θέμα εμφυλίου πολέμου. Έχω την εντύπωση ότι με αυτή την εκλογική διαδικασία θα αποδείξουμε τόσο την αξιοπιστία μας, όσο και την ενότητα μας, αλλά κυρίως το υψηλό ήθος και το επίπεδο πολιτικής που πρέπει να χαρακτηρίσουν τα στελέχη και ειδικά τα ηγετικά στελέχη της ΕΔΕΚ. Κάνετε επίσης λόγο για. Λέτε ότι δεν αποτελεί αντίθεση, αλλά έκφραση θέσης και σύνθεσης απόψεων και δυνάμεων. Αυτό θα μπορούσε κάποιος να το θεωρήσει ως παραδοχή εντός εισαγωγικών ότι υπάρχουν τάσεις, θέσεις και γραμμές μέσα στην ΕΔΕΚ. Είναι λογικό σε έναν κόμμα όπως είναι η ΕΔΕΚ να υπάρχουν διάφορες απόψεις, να υπάρχουν διάφορες τάσεις. Θεωρώ ότι σε αυτήν την προσπάθεια θα πρέπει να υπάρξει σύνθεση απόψεων και ένωση δυνάμεων. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο εκτιμώ ότι με την παρουσία μου σε αυτή τη θέση και κυρίως στο γεγονός ότι η οργανωτική ανασυγκρότηση πρέπει να καλύψει ολόκληρη την Κύπρο, να λάβει ιδιαίτερη έμφαση στη Λευκοσία, το γεγονός ότι δεν θα είναι στις επόμενες βουλευτικές εκλογές υποψήφιος του κινήματος με το ψηφοδέλτιο στη Λευκοσία, μπορεί να μου δώσει την δυνατότητα ακριβώς να συνθέσω αυτές τις δυνάμεις και να δώσουμε όλοι μαζί αποφασιστικά τη μάχη της εκλογικής ενίσχυσης του κινήματος.